Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο Σουξέ για πάντα. Ο Ρόμπερτ Σούμαν, όσο απίθανο και να σου ακούγεται, είχε ακριβώς την ίδια ημέρα γενέθλια με εμάς, 8 Ιουνίου. Απίθανο, βέβαια με τη διαφορά πολλών χρόνων. Καλά, εννοείται, γιατί αυτός γεννήθηκε στις 8 Ιουνίου του 1810. Δυστυχώς όμως έφυγε από τη ζωή πολύ μικρός, ήταν μόλις 46 χρονών και έφυγε από τη ζωή στις 29 Ιουλίου του 1856. Βέβαια, ελπίζω να έχουμε καλύτερη τύχη από το Σούμαν. Όπως όλοι οι συνθέτες, έτσι και αυτός έδειξε το ενδιαφέρον του για τη μουσική σε πάρα πολύ μικρή ηλικία. Κλασικά οι γονείς θεώρησαν πως τα νομικά ήταν μια πιο αξιοπρεπής δουλειά, οπότε τον έγραψαν στο Πανεπιστήμιο της Λειψίας. Βέβαια εκείνος τους έγραψε κανονικά και βρήκε τον καλύτερο δάσκαλο στην Ευρώπη που υπήρχε εκείνη την περίοδο, το Φρίντριχ Βίκ. Ενέργησε για να γίνει βιρτουόζος, αλλά δυστυχώς το τρίτο δάχτυλο του δεξιού χεριού παρέλυσε. Και έτσι το έριξε στη σύνθεση. Έγραψε την πρώτη του συμφωνία, η οποία παρουσιάστηκε το 1832. Δεν έμεινε όμως μόνο στις συνθετικές του ικανότητες, ίδρυσε και ένα περιοδικό με τίτλο «Νέα Μουσική Εφημερίδα», το οποίο προωθούσε συνθέτες όπως ο Μπερλιόζ, ο Σοπέν και ο Μέντελσον. Η Κλάρα ήταν η κόρη του Φρίντριχ Βίκ. Όπως είπε η Μαρία στην αρχή, ήταν ο δάσκαλος πιάνου του Σούμαν. Η Κλάρα ήταν 5 ετών παιδί θαύμα. Στόχος του πατέρα της ήταν να αποδείξει πως ακόμα και ένα κορίτσι μπορούσε να μεταμορφωθεί σε ένα βιρτουόζο. Και το κατάφερε. Η Κλάρα έβγαζε τα δικά της χρήματα κάνοντας περιοδίες σε όλη την Ευρώπη. Όχι μόνο λοιπόν παιδί θαύμα, αλλά και γυναίκα θαύμα, πολύ σπάνιο για εκείνη την εποχή. Και όχι μόνο, εκτός από το πιάνο, το φόρτε της ήταν επίσης και η σύνθεση. Και χάρη σε αυτήν έγινε γνωστή η μουσική του Σούμαν, όχι μόνο από τις εκτελέσεις, αλλά και από την καταγραφή τους από την ίδια. Μια σύγχρονη γυναίκα της εποχής εκείνης, μια μητέρα με καριέρα. Κριστέλ. Φαρμάκι. Η σχέση αυτή κράτησε λίγο, αλλά το άφησε ένα πρόβλημα που κράτησε πολύ και του στοίχησε τη ζωή. Η σύφυλλη. Με ένα αποτελεσματικό φάρμακο του έφυγαν οι πόνοι, αλλά η σύφυλλη παρέμεινε στο σώμα του για 24 ολόκληρα χρόνια. Υπέφερε από μια τριτογόνο σύφυλλη, η οποία δεν μεταδίδονταν μέσω της σεξουαλικής επαφής, αλλά μπορεί μετά από πάρα πολλά χρόνια να σου εκδηλωθεί και να σου δημιουργήσει προβλήματα στον εγκέφαλο, στην καρδιά, αλλά και σε άλλα όργανα του σώματος. Έτσι λοιπόν, δυστυχώς, συνέβη και στο Σούμαν. Ο Σούμαν άρχισε να έχει παραισθήσεις. Άκουγε λοιπόν χοροδίες αγγέλων που σταδιακά μετατράπηκαν σε δαίμονες που προσπαθούσαν να τον σύρουν στην κόλαση. Ένα πρωινό, ο Σούμαν βγήκε από το σπίτι του με τη ρόμπα του και τις παντόφλες του και βρέθηκε να βουτάει στον ποταμό Ρήνο. Ευτυχώς αυτή του η αμφίεση τράβηξε την προσοχή του κόσμου και έτσι σώθηκε. Κλείστηκε σε ιδιωτικό ψυχιατρίο για να μπορέσει να προστατεύσει την έγκυο τότε γυναίκα. Υπήρχαν φορές που ήταν καλά και μπορούσε να συνθέσει, αλλά υπήρχαν και φορές που πραγματικά ούρλιαζε από τον πόνο. Ο Σούμαν γνώρισε την Κλάρα λόγω του πατέρα της, ο οποίος ήταν δάσκαλος του Σούμαν, ο Φρίντριχ Βίκ. Η Κλάρα τότε ήταν 5 ετών και ο Σούμαν 14. Τη φρόντιζε και την πρόσεχε σαν μικρή του αδερφή. Όταν επέστρεψε η 16χρονη Κλάρα από μια πολυετή περιοδεία στην Ευρώπη, συναντήθηκαν με τον 25χρονο πλέον Σούμαν και ήταν ένας έρωτας κεραυνοβόλος. Αυτό όμως δεν άρεσε στον πατέρα της και τους κράτησε σχεδόν 2 ολόκληρα χρόνια χωριστά. Πίστευε πως ο Σούμαν ήταν χαραμοφάης και ότι θα έκλεβε από το εισόδημα της Κλάρας. Εν τω μεταξύ, για να παντρευτεί με την Κλάρα, η Κλάρα θα έπρεπε να κλείσει τα 21. Μέχρι τότε θα έπρεπε να πάρει τη συγκατάθεση του πατέρα της, ο οποίος και φυσικά δεν την έδινε. Ο πατέρας της έφτασε στο σημείο να σαμποτάρει την καριέρα της για να μείνει μακριά από το Σούμαν. Τελικά παντρεύτηκαν στις 12 Ενάτου του 1840 και εσύ είχε περάσει μια πενταετία από το πρώτο τους φιλί. Έκαναν 8 παιδιά μέσα σε 14 χρόνια και ο γάμος τους κράτησε μέχρι και το θάνατο του Σούμαν 16 χρόνια. Ο γάμος ήταν πολύ προχωρημένος για την εποχή εκείνη. Δεν μπορούσαν να μελετούν ταυτόχρονα και η Κλάρα έβγαζε περισσότερα χρήματα από τον Σούμαν. Ο Σούμαν έγραψε τις καλύτερες συνθέσεις του μετά από τις 2 αποβολές που είχαν.
Έζησαν στη Λειψία και μετά στη Δρέσδη. Το 1850 του προσφέρθηκε η θέση του διευθυντή χοροδίας στο Ντίσελντορφ. Λόγω της απερχόμενης ασθένειάς του δεν τα κατάφερε. Συν το ότι είχε τόσο μεγάλη μοιοπία που δεν έβλεπε καλά τα πρώτα βιολιά. Με τα πολλά το 1853 απολύθηκε. Η Κλάρα έμεινε πιστή στο Σούμαν μέχρι και το θάνατό του. Αρνήθηκε την ελεημοσύνη και για χρόνια έκανε πολλές πετυχημένες περιοδίες. Και να φανταστείτε πως μια δόση πενικυλίνης θα κρατούσε τον Σούμαν για πάντα κοντά της. Ή και όχι. Αυτό δεν θα το μάθουμε ποτέ. Ο Ιωάννης Μπραμς βρέθηκε στη ζωή της ενώ ήταν με τον Σούμαν. Αλλά αυτά θα το πούμε στο επόμενο σουξέ. Traumera και πού το έχετε ακούσει. Μέχρι το επόμενο σουξε vlog ή το σουξε για πάντα. Φιλάκια πολλά.